Πλέον θα μπορείς να μας πεις τι πιστεύεις ότι θα συμβεί στο σπίτι. Βλέπω ότι πει όλες τις δυνατές ομάδες, έχουμε φοβερό κοινό και τι πρέπει να προσέξει το κοινό στα τελευταία μέτρα. Είμαστε πραγματικοί που βλέπουμε την ποδηλασία στο κέντρο της Αθήνας. Τελείωσα, Πραγματικά, μπροστά από την Βουλή για μας ποδηλάτες, για μας την Cycling Greece. Oh no. Αυτές οι εικόνες θα τις βλέπουμε σε όλο τον κόσμο, σε 180 χώρες. Να δείξουμε ότι η πρωτεύουσα αξίζει μια τέτοια μεγάλη διοργάνωση. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο, ευχαριστούμε πολύ για την φιλοξενία, την περιφέρεια, το Δήμο Αθήνας και για αυτό το τελευταίο ετάπ. Κάναμε μια μεγάλη διαδρομή από την Πάτρα. Είδαμε όλες τις εικόνες που ταξίδεψαν σε όλο τον κόσμο. Θα ήθελα πάρα πολύ να πω στους φίλους θεατές ότι πρέπει να κρατήσουν τα χέρια τους μέσα από τα κάγκελα όταν περνάνε οι ποδηλάτες. Αναγνωρίζω και καταλαβαίνω τον ενθουσιασμό τους, όμως τα κινητά και οι κάρτες είναι πρόβλημα και οι σημαίες, οπότε ό,τι θέλετε